Βρισκόμαστε εδώ στο περίπτερο της ΑΝΕΛ, του Κολοσσού για τα μελισσοκομικά προϊόντα. Έχει δημιουργηθεί από το 1968, αλλά δεν υπάρχει πιο κατάλληλος να μας πει από τη δεύτερη γενιά της εταιρείας, τον κύριο Ο Λευτέρης Παντελάκης. Μαζί μας, με μεγάλη μας έκπληξη, είναι και η τρίτη γενιά μαζί με τον Μανώλη Παντελάκη και την Σωτηρία Παντελάκη. Παντελή μου, εσύ νομίζεις ότι η τρίτη γενιά θα είναι αντιπροσωπευτική των στάνταρ που θέλεις εσύ? Θα είναι καλύτερη. Γιατί το λες αυτό? Γιατί πρέπει να ελπίζουμε στο μέλλον. Αν δεν έχει βγει καλύτερη, πάει να πει ότι δεν έκανα καλά τη δουλειά μου. Αυτό θα σου έλεγα και νιώθω ότι έχεις κάνει καλά τη δουλειά σου. Λοιπόν, πάμε από την αρχή να μας πεις την ιστορία της ΑΝΕΛ. Γιατί που την έχεις πει προηγουμένως, είχαμε κάποιο πρόβλημα με το speaker και ήταν μια υπέροχη ιστορία. Από το 1968 έως το 1990, τη δεκαετία του 2000, ο πατέρας μας κατασκεύαζε πλαστικό μελισσοκομικό εξοπλισμό. Από το 2000 μέχρι το 2014 επεκταθήκαμε στον μηχανολογικό εξοπλισμό μελισσοκομείας και στον εξοπλισμό συσκευασίας μελιού. Είμαστε ειδικοί στο χώρο αυτόν και στην Ελλάδα και στην Κύπρο είμαστε αρκετά γνωστοί, ας πούμε. Από το 2014 φτιάξαμε το μελισσοκομικό πάρκο, το Honey Park στη Θεσσαλονίκη, είναι το ANEL Honey Park, στο Νέο Ρήσιο Θεσσαλονίκης, πάνω στην Εθνική Οδό, όπου εκεί έχουμε κατεύθυνση μελισσοτουρισμού και έχουμε και ένα κομμάτι μελισσοθεραπείας, όχι για πρακτικούς λόγους, αλλά πιο πολύ για να έρχεται ο κόσμος σε επαφή με το αντικείμενο. Από ό,τι έχω καταλάβει, χωρίς να το δω και θα το δούμε προηγουμένως, γιατί έχω κάνει κάποια μαθήματα, πιστεύω έχετε τις κυψέλες μαζί με τον αναπνευστήρα. Αυτό έχετε. Μπράβο. Το ονομάζεται τον BAR. Είναι το BAR, το οποίο εγώ προσωπικά θα κάνω και μια μεγάλο κλειστό τύπου σάουνας για να μπορεί να ξαπλώνει ο άλλος μέσα, να είναι 2 σε 1. Και να αναπνέει και να νιώθει το μασάζ, διότι υπάρχει και τον B-μασάζ. Όταν ξαπλώνεις κάτω από τα μελίσια, αυτόν το βουητό θεωρείται μασάζ. Μπράβο, το κατέχεις καλύτερα το θέμα. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε, ναι. Αυτή τη στιγμή, μέσα στα πλαίσια της κοινωνικής προσφοράς, συνεργαζόμαστε με τον Δήμο Φυλής στα πλαίσια της αναβίωσης της μελισσοκομείας στο Δήμο μας. Ο Δήμος Φυλής, με δήμαρχο τον Χρήστο Παππού, κάνει πραγματικά αξιόλογες προσπάθειες να τονώσει τη μελισσοκομεία με ένα νομικό πλαίσιο το οποίο είναι πραγματικά απαράδεκτο. Δηλαδή, με μια υπουργική απόφαση της δεκαετίας του 1980, γράφει νομοθεσία ξεκάθαρα, απαγορεύεται η είσοδος στους μελισσοκόμους στην Πάρνηθα. Αυτό είναι ντροπή. Ακριβώς, γιατί? Τότε, εντάξει, το 80 το έχει βγάλει κάποιος, τώρα έχουμε 2024. Προσπαθούμε μέσω των συνδέσμους μας, με τη βοήθεια του Δήμαρχου, να το αλλάξουμε αυτό το πράγμα. Είμαι απόλυτα βέβαιος ότι θα γίνει αυτό. Το ίδιο και εγώ πιστεύω στο Δήμαρχο. Μάλιστα. Φετινή, καμιά καινοτομία φετινή, νέα προϊόντα φέτος του 23. Έχουμε 2 πολύ καινοτόμα προϊόντα. Το ένα είναι το ηλεκτρικό καπνιστήρι, το οποίο επιτρέπει στους μελισσοκόμους να μπορούν να μπουν στα δάση την καλοκαιρινή περίοδο που ο κίνδυνος πραγματικά είναι υψηλός για φωτιά και πρέπει να προσέχουμε όλοι. Ιδιαίτερα οι μελισσοκόμοι, διότι δημιουργούν κακό αίσθημα εάν χτύπα ξύλο, πάρει μια φωτιά από αυτούς, από κάποιον. Ο κόσμος λέει μελισσοκόμοι, δεν λέει ο μελισσοκόμος που δεν πρόσεχε. Λοιπόν, έχουμε βγάλει μια συσκευή η οποία είναι πρωτοποριακή παγκόσμια. Μπορούμε να την έχουμε να τη δούμε. Ναι. Είναι το ηλεκτρικό. Βεβαίως, η μία συσκευή είναι αυτή και ένα άλλο σύστημα που έχουμε, το οποίο είναι το ψηφιακό ημερολόγιο Κυψέλης. Κοίταξε, μόλις έχω έρθει, πήγα στο συνέδριο, το έχω δει. Ο καπνός είναι κρύος που βγαίνει. Μάλιστα. Και πώς λειτουργά? Να μας πει, έλα, πάρε κοντά το μικρόφωνο, πρέπει να είναι κοντά μου, θυμώνει ο καμεραμάν, εδώ κοντά. Ωραία. Ουσιαστικά έχει μια αντίσταση. Εδώ πέρα πάμε να δούμε, απλά έχουμε βάλει το υλικό καπνίσματος μέσα και δουλεύει με μπαταρία. Η μπαταρία είναι Li-ion battery, είναι λίθιο battery. Και ουσιαστικά έχουμε δημιουργήσει ένα υλικό καπνίσματος, το οποίο δεν παίρνει φωτιά.
με τη συγκεκριμένη στιγμή. Είναι πετροβάμβακας, το έχουμε εμποτίσει συγγνώμη, με γλυκερίνη, παραφινέλο και κάποια αιθεραία έλαια. Βάζουμε π.χ. πεύκο και λεβάντα. Αυτό είναι το υλικό καπνίσματος. Και ουσιαστικά το βάζουμε μέσα και σε 5 δευτερόλεπτα ατμίζει. Και πώς βγάζεις τον καπνό? Από εδώ πέρα. Και ουσιαστικά δεν υπάρχει φλόγα. Δεν υπάρχει φλόγα, είναι ατμός. Η αντίσταση θερμαίνει το πετροβάμβακα, το vapor pad το λέμε εμείς, και βγάζει τον ατμό. Δηλαδή, εντάξει, πρέπει να βάλει την πατέντα σας εσάς το υλικό. Δεν μπορείς να βάλει οποιοδήποτε μελισσοκόμος ό,τι θέλει. Μπορεί. Εγώ, αν βάλεις πευκοβελώνες, θα κάνω τη δουλειά μου. Μπορείς να δουλέψεις κανονικά, πλην όμως δεν είναι ασφαλές για το καλοκαίρι. Γίνεται το ίδιο επικίνδυνο με ένα κοινό καπνιστήρι. Άρα δεν υπάρχει λόγος να βάλω οτιδήποτε άλλο εκτός από το υλικό σας για να έχω το αποτέλεσμα που θέλω, το ασφαλές. Ακριβώς. Το χειμώνα μπορείτε να βάλετε πευκοβελώνες, μπορεί να λειτουργήσει και με χλωρά υλικά. Δεν χρειάζεται να είναι ξερά. Οπότε διευκολύνεται η χρήση του. Μάλιστα. Εντάξει, αυτό είναι το νέο προϊόν. Μας είπες και κάποιο δεύτερο προϊόν. Πατέντα. Ναι, ουσιαστικά είναι ένα ψηφιακό ημερολόγιο. Ο μελισσοκόμος έχει... Μπορούμε να το φέρουμε εδώ. Ναι. Ότι μ' αρέσει το πάνελ εδώ. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Έλα εσύ. Εσύ. Δεν πειράζει. Θα σε βοηθήσει ο αδερφός σου. Δηλαδή, τι είναι αυτό? Είναι το Beehive ID. Με αυτό μπορεί να σκανάρει ο μελισσοκόμος με το κινητό του και να καταγράψει ψηφιακά το ιστορικό των κυψελών. Δηλαδή αυτό μπαίνει έξω από την κυψέλη. Σωστά. Αυτό μπαίνει έξω από την κυψέλη, είναι αδιάβροχο φυσικά. Και, ναι, αλλά δεν έχω καταλάβει εγώ πώς καταγράφει. Έλα να μας πει ο ειδικός. Ουσιαστικά έχουμε μια εφαρμογή. Ακριβώς μπορεί να κατεβάσει κάποιος, μπορεί να τη βρει σε Android ή iOS, λέγεται Anel Beekeeping. Anel Beekeeping. Και ουσιαστικά εκεί μέσα δημιουργείς μελισσοκομείο. Αυτό είναι μοναδικό. Κάθε κυψέλη έχει το συγκεκριμένο Anel BID και ουσιαστικά εκεί μέσα κρατάει τα δεδομένα. Στην εφαρμογή, όπως είπα και πριν, δημιουργείς μελισσοκομείο, καταχωρείς το συγκεκριμένο Anel BID στη συγκεκριμένη κυψέλη, π.χ. νούμερο 13, το σκανάρεις ακριβώς με το κινητό, ναι, και ξεκινάς και ηχογραφείς τον εαυτό σου. Έχουμε κάποια συγκεκριμένα στοιχεία, π.χ. βλέπω μέσα σε μια κυψέλη ένα πλαίσιο... Ομιλείς ακριβώς. Ουσιαστικά δεν χρειάζεται να γράψεις τίποτα, ούτε σε τετράδιο, ούτε τίποτα. Ηχογράφεις τον εαυτό σου και έχουμε βάλει κάποια στοιχεία, δηλαδή συγκεκριμένα στοιχεία. Δηλαδή βλέπω μέσα στην κυψέλη ένα πλαίσιο πληθυσμό, ένα πλαίσιο μέλη. Λείπει Βασίλισσα. Έχω βάλει Βασίλισσα 2023. Και αυτά τα ακούω. Έχουμε και ένα website. Ουσιαστικά τα δεδομένα από την εφαρμογή πάνε στο website. Και όταν πάω σπίτι χαλαρός, ακούω αυτά που έχω γραφεί στις κυψέλες, τα καταχωρώ μέσα στο σύστημα. Και έτσι κάθε φορά που πηγαίνω και σκανάρω την κυψέλη την επόμενη φορά, βλέπω τα προηγούμενα στοιχεία της κυψέλης. Ναι, μπορούμε να σας δείξουμε. Εδώ τώρα θα δούμε σε ζωντανή προβολή την εφαρμογή. Καλησπέρα σας. Ωραία, ουσιαστικά αυτό είναι το front lane της εφαρμογής. Εδώ πέρα δημιουργούμε... Πώς ονομάζεται η εφαρμογή, πες μας ξανά. Anel Beekeeping είναι η εφαρμογή. Θα τη βρουν στο Android και στο iOS, όποιος ενδιαφέρεται. Εδώ πέρα δημιουργούμε μελισσοκομείο. Θα ονομάσουμε τώρα Αθήνα, αφού είμαστε εδώ. Θα ονομάσουμε Chef. Στο Chef. Και ουσιαστικά τι έχουμε να κάνουμε? Να εισάγουμε το Anel Beehive ID στην εφαρμογή. Το φέρνουμε πίσω στο μέρος του κινητού και αυτό ουσιαστικά το σκανάρει. Το συγκεκριμένο ήταν ήδη. Οπότε αυτά είναι τα στοιχεία που βλέπει ο μελισσοκόμος. Το συγκεκριμένο ήταν ήδη.
Ουσιαστικά είναι κάποια στοιχεία που βλέπει που είναι σημαντικά για το μελισσοκόμο όταν κάνει επιθεώρηση. Είναι στα ελληνικά, υπάρχει στα αγγλικά, ιταλικά, γαλλικά, γερμανικά, ισπανικά, είναι σε όλες τις γλώσσες που μιλάνε οι περισσότεροι. Και ουσιαστικά πατάμε έναρξη ηχογράφησης όταν είμαστε κατά τη διάρκεια της επιθεώρησης και λέμε βλέπω μέσα π.χ. ένα πλαίσιο γύρι, ένα πλαίσιο μέλι. Και αυτό όταν πάω σπίτι το ακούω και το καταχωρώ μέσα στην εφαρμογή. Αυτό. Ουσιαστικά καταργούμε το τετράδιο του μελισσοκόμου. Είναι πιο εύχριστο. Και ποιο είναι το κόστος αυτού? Είναι 2,5 ευρώ συν ΦΠΑ. Μόνο? Μόνο, ναι. Και η εφαρμογή είναι δωρεάν. Οπότε χρειάζεστε μόνο να έχετε αυτό. Και αν έχετε καπάκι Anel, υπάρχει ήδη πάνω στο καπάκι. Οπότε δεν χρειάζεται να αγοράσετε το συγκεκριμένο. Είναι με στην τιμή του καπακίου. Αλλά αν έχετε κάποια άλλη κυψέλη, ξύλινη, οτιδήποτε, μπορείτε να βάλετε αυτό. Κολλάει, έχει αυτοκόλλητο, είναι διάβροχο. Επίσης, για να είναι πιο ασφαλές, βάζουμε και μια βίδα. Θα αγοράσω και εγώ μόλις κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη, γιατί θέλω να τα δοκιμάσω όλες τις πατέντες. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Εγώ είμαι και εγώ του τετραδίου. Νομίζω αυτό θα σας λύσει το θέμα του τετραδίου. Και θα κάνω και ένα βίντεο για να δείξω τα αποτελέσματα, αν είναι εύχριστο, που είμαι σίγουρος ότι θα είναι εύχριστο. Τέλεια. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και εδώ στη Μελισσούλα, ευχαριστούμε, Μελισσούλα μου. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε κι εμείς. Να ευχαριστήσουμε την Ανέλ. Είμαστε τυχεροί που είμαστε σε θέση να δείξουμε, ίσως να είμαστε και από τους πρώτους που κάνουμε δημόσια προβολή. Είμαστε οι πρώτοι, αυτό με τιμά ιδιαίτερα σαν Wild Bees. Αυτός είναι ο στόχος μας, να προβάλλουμε τους μελισσοκόμους, τις πατέντες, τις έρευνες και θα συνεχίσουμε δυναμικά. Σας ευχαριστώ που είσαστε μαζί μας.